Ερχόμαστε τώρα να απαντήσουμε σε ένα άλλο ερώτημα που αφορά τα πιστοποιητικά ΔΕΗ. Το ερώτημα αυτό αφορά τους ελέγχους οι οποίοι γίνονται προκειμένου να εκδοθεί το πιστοποιητικό ΔΕΗ. Οι πληροφορίες αυτές βρίσκονται στην ιστοσελίδα μας. Μπορούμε να πάμε στον ιστότοπο ηλεκτρολόγος-πειραιάς.gr. Ας πάμε λίγο στην αρχική σελίδα, να πατήσουμε πιστοποιητικά ΔΕΗ, να κατέβουμε προς τα κάτω και να δούμε ποιοι είναι οι έλεγχοι οι οποίοι γίνονται. Και συγκεκριμένα οι έλεγχοι είναι κυρίως δύο. Είναι ο έλεγχος γείωσης και ο έλεγχος ρελέ διαρροής, ο έλεγχος παροχής του χώρου, έλεγχος πάχους καλωδίων. Σημαντικότεροι είναι οι δύο πρώτοι, ο έλεγχος γείωσης και ο έλεγχος ρελέ διαρροής. Εμείς εκτελούμε όλους τους ελέγχους που είναι απαραίτητοι προκειμένου να εκδοθεί το πιστοποιητικό ΔΕΗ. Το πιστοποιητικό ΔΕΗ φτιάχτηκε κυρίως για να ενισχύσει την ασφάλεια. Η λογική με την οποία ο νομοθέτης το καθιστά υποχρεωτικό είναι διότι θέλει να υπάρχει ασφάλεια και να μην υπάρχει κίνδυνος ηλεκτροπληξίας, κυρίως σε παλιές πολυκατοικίες. Εάν διαπιστώσουμε ότι ο έλεγχος γείωσης δεν είναι καλός, δηλαδή παρατηρήσουμε ότι υπάρχει διαρροή, τότε χρησιμοποιούμε ράβδο γείωσης, κάνουμε μια τρύπα στο έδαφος σε βάθος περίπου 1,5 μέτρο και εκεί τοποθετούμε μια ράβδο γείωσης. Αφού τοποθετήσουμε τη ράβδο γείωσης, τη συνδέουμε με τον πίνακα του σπιτιού και ξανακάνουμε πάλι έλεγχο. Συνδέουμε τη ράβδο με τον ηλεκτρολογικό πίνακα. Αν ο έλεγχος γείωσης δεν είναι επιτυχής, τότε θα το συνεχίσουμε μέχρι να γίνει επιτυχής. Πάντως, πριν μπει η υπογραφή στο πιστοποιητικό ΔΕΗ, θα είμαστε σίγουροι ότι δεν υπάρχει πρόβλημα γείωσης. Θα γίνεται έλεγχος γείωσης μέχρι να πάρουμε ικανοποιητικά αποτελέσματα. Ένας δεύτερος έλεγχος είναι ο έλεγχος ρελέ διαρροής. Εκτελούμε όλους τους ελέγχους που επιβάλλονται προκειμένου να υπογράψουμε το πιστοποιητικό ΔΕΗ. Οι έλεγχοι βέβαια δεν είναι αυτό που έχουμε εμείς στο μυαλό μας, αλλά καθορίζονται από την υπουργική απόφαση. Μπορούμε να πάμε στην υπουργική απόφαση και να δούμε τους ελέγχους που επιβάλλει ο νομοθέτης προκειμένου ο ηλεκτρολόγος να υπογράψει το πιστοποιητικό ΔΕΗ. Εδώ έχουμε πεδίο εφαρμογής και εδώ έχουμε τις απαιτήσεις ασφαλείας. Και εδώ έχουμε τους ελέγχους. Για να γίνει έλεγχος θα πρέπει για να υπογραφεί το πιστοποιητικό ΔΕΗ θα πρέπει να γίνουν οι ακόλουθοι έλεγχοι, όπως τους περιγράφει εδώ, όπως τους έχουμε διαβάσει και όπως τους εφαρμόζουμε σε κάθε πιστοποιητικό ΔΕΗ που υπογράφουμε. Βέβαια καταχρηστικά λέγεται πιστοποιητικό ΔΕΗ. Κανονικά το σωστό του όνομα είναι υπεύθυνη δήλωση ηλεκτρολόγου, όπως αναφέρεται παντού. Λοιπόν, άρα εκτελούμε όλους αυτούς τους ελέγχους ώστε κάθε πιστοποιητικό ΔΕΗ που υπογράφουμε να εγγυάται στο 100% την ασφάλεια του χώρου. Όλες αυτές οι πληροφορίες βρίσκονται στον ιστότοπο ηλεκτρολόγος-πειραιάς.gr.